Γεια σας. Είμαι ο Αρχιμίδης. Άντε, γεια! Τι κάνεις ρε Τάκη, γιατί τον έδειξες τον άλλο. Υπάρχει ήδη, αγόρι μου. Αρχιμίδης είπα. Έλα Τάκη. Έλα. Επόμενος. Ναι, γεια σας. Είμαι ακόμα. Το σώσα. Είμαι Παναθηναϊκός και θέλω να πω ότι ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλύτερος από τον Ολυμπιακό. Άντε, γεια! Τώρα του χρειάζεται. Τώρα του χρειάζεται. Τώρα του χρειάζεται. Επόμενος. Ναι, γεια σας. Γεια σου. Εσύ ρε μουλετάκι. Είσαι πολύ μαλάκης τελικά ρε φίλε. Το παίρνεις από σιγά από μπρος, ταχύτητα φωτός. Άντε, γεια! Επόμενος. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλύτερος και το καταλαβαίνεις. Μην του πεις αλήθεια. Αγόρι μου. Μιλάς και... Ρε, ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλύτερος. Ρε, άσε με να παιδιά. Ρε, ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλύτερος. Ωραία! Τώρα αφήστε μια κουβέντα. Έλα Τάκη, άσε. Είναι που θα θυμώνεις. Δεν με βράζει λέει. Επόμενος. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Ο Ολυμπιακός δεν έχει καλούς αμυντικούς ρε φίλε. Τι ομάδα είσαι, αγόρι μου, που είσαι στο χωριό σου. Όχι ρε, είμαι από Λεωφόρο Αλεξάνδρας, αλλά είμαι Ολυμπιακός. Ναι, όνομα. Όνομα Αρτούρ. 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 Μαλάκα. Από πού Τι κατάγεσαι. παίζεις μαλάκα. Δεν υπάρχει. Από πού κατάγεσαι. Μαλάκα. Εγώ είμαι Κόμμα να κοιτάς. εγώ είμαι από Εκάλη. Καλή. Αυτός είπε από... Καλή. Άντε, γεια! Αυτός ρε μαλάκα είπε... Μαλάκα αυτός είναι βλήμα. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Έλα, γεια σου. Πώς σε λένε. Εμένα Γιάννη. Είμαι Ξέρω που πεις. Ξέρω που πεις. Καματαρό. αφού πάω από Πειραιά. Α, Τι είσαι. κάψω ξαναδίκες. Τι είσαι. Εγώ Ολυμπιακός είμαι ρε Τάκη. Ρε. Ρε Τάκη. Άντε, γεια ρε. Θα μου πεις εμένα ρε, σε ξέρω και από χτες. Τι, από αυτές το πήρες τον άνθρωπο. Γεια σου. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου φίλε μου. Τι κάνετε. Καλά. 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 Άντε, γεια ρε. Επόμενη. Ωραίο αυτό που κάναμε σε ενδιασμό. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου. Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Είμαι από την Αλβανία. Ολυμπιακός. Άντε, γεια ρε. Τι Ολυμπιακός εσύ. Όχι, Ολυμπιακός φόλου. Άντε, γεια ρε. Ολυμπιακός. Επόμενη. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Εγώ η καταγωγή μου είναι από την Αλβανία και εκεί στο χωριό μου θέλω να ψήσουμε, να θυσιάσουμε για τον Ολυμπιακό. Έχω 7-8 πρόβατα. Τα σφάζω όλοι για τον Ολυμπιακό ρε. Έλα να γλεντήσουμε. Αγόρι μου, είσαι Αλβανός. Έχεις 8 πρόβατα. Κράτα τα, αγόρι μου, εκεί να κουρεύεις το μαλλί και δεν θέλουμε βλάκες. Γιατί ρε Τάκη, τι σου έκανα, η Αλβανία είναι καλύτερη από την Ελλάδα ρε. Κάλτα ρε μαλάκα. Κοντιακά, άντε, γεια ρε. Επόμενο όλα, άντε να φεύγετε σιγά σιγά, πάμε. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου. Ο Ολυμπιακός είναι άχρηστος, ο Παναθηναϊκός είναι καλύτερος. Να. Ο Παναθηναϊκός... Άντε, γεια ρε. Επόμενο. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου φίλε. Η αεκάρα είναι πολύ γαμάτη. Ή το παίρνει, ή το παίρνει. Άντε, γεια ρε. Επόμενο. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου. Με λένε Αρτούρ. Ναι, Αρτούρ πάλι. Ο Αρτούρ. Ναι, Αρτούρ. Ναι. Όχι ρε, Αρτούρ είναι το επίθετό μου. Αρτούρ. Πώς θα λες το όνομα Αρτούρ. Εμένα Άκη με λένε συνονόματος. Α, αδερφέ. Τι ομάδα είσαι. Εγώ. Πας Γιάννενα. Άντε, γεια ρε. Θα είναι ίδιο, θα έχει το ίδιο όνομα και θα είναι Πας Γιάννενα. Παναθηναϊκός. Έλα, επόμενος, να φεύγουμε, πάμε.
Γεια σου Άκη, γεια σου Τάκη. Γεια σου. Θέλω να ρωτήσω κάτι τον Άκη. Για ρώτα. Ρε Άκη. Πού κουρεύεσαι? Εκεί! Άντε, γεια! Αυτό είναι δικό μου ρε. Δεν πειράζει. Το έκανα από το δικό σου, το μετάφερα στο δικό μου. Ωραία, μην το ξανακάνεις γιατί... Γιατί με ενευρίασε. Αλλά εγώ δεν κάνω. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Τόσο είναι βαρβατάνο. Γεια σου. Τι μου κάνεις? Καλά εσύ. Εγώ καλά. Εγώ είμαι ο παδός του Παναθηναϊκού. Και θα σε βάλω κάτι και θα σου γαμίσω ότι είσαι και δεν έχεις ρε κολομπασταρδιάρι. Άντε γεια. Μου κάνεις και βαριά τη φωνή. Άντε φούσκωσε κάνα μπαλκόνι. Άντε φούσκωσε κάνα μπαλόνι. Φάει 3 αυγά. Άντε Τουρκία. γεια. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Έλα. Ο Ολυμπιακός Ναι. είναι ο καλύτερος. Ναι. Και θέλω να πω κάτι. Τώρα το κατάλαβες. Όχι. Πότε θα πάρει καινούριους παίχτες? Τώρα θα πάρει μου respect. Απάντα το εσύ. Ποτέ! Άντε, γεια! Είσαι μαλάκης, τι ποτέ ρε μαλάκα. Και πώς θα παίζεις με το μήκη 30 χρόνια. Ναι. Όλα επόμενα. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Λέμα λάγα. Έλα ρε. Πώς θέλει να έρθει. Ριαλούλ. Πώς. Μεθυσμένος είναι. Ριαλούλ. Για λούμπλε. Εμένα με λένε Μπάλμπι. Μπάλμπι. Ρόνο. Και αυτό είναι το Είμαι- δεύτερο μου. Είμαι Παναθηναϊκός. Παναθυλαϊκό. Φαίνεται. Άντε, γεια! Επόμενο. Ρε γαμίδια και τα δύο. Να πάνε να... Άντε γεια ρε. Χρειάστηκε σε 70 λεπτά. παιδιά. Γεια σου Τάκη, γεια σου. Δεν ξεκινάμε από αυτά. Επόμενο. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου. Χρεώθηκα Σταμάτα. 78. Τσάμπα χρειάζεται. Επόμενο. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Όμοια ακόμα. Χρεώθηκα... Ε, Χρεώθηκα... Ανάβει το κοντέρ! Ανάβει το κοντέρ! Είσαι μαλάκος αγώνι. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια, έλα, γεια σήμερα έχουμε ρόντα. Μαλάκος μου γελίσει. Έλα, λέγε. Είδα δύο μουνάρες! Άντε, γεια! Άντε, γεια. Έλα, κάτσουμε εδώ να έχει... Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια σου, κύριε. Θέλω να πω κάτι στην Άκη να μου το εξηγήσει. Ναι. Μαλάκα, τι παίζεις? Κάθε μέρα και βράδυ, άντε, γεια! Τεχνικά προβλήματα.